Δικαιούμαι να έχω δωρεάν φροντίδα, ιατρική περίθαλψη και εκπαίδευση. Δικαιούμαι να έχω τροφή, στέγη, νερό και φαγητό. Δικαιούμαι να υπάρξω. Δικαιούμαι να έρθω στη ζωή. Ως παιδί με ειδικές ανάγκες έχω δικαίωμα στη δωρεάν ειδική φροντίδα και στην εκπαίδευση για μια ισότιμη και αξιοπρεπή ζωή. Δικαιούμαι να έχω προστασία. Δικαιούμαι να έχω ένα όνομα, επώνυμο και ηθαγένεια. Δικαιούμαι να περνάω αρκετό χρόνο με τους γονείς μου. Όλα τα παιδιά του κόσμου είναι ίσα και πρέπει να προστατεύονται από διακρίσεις λόγω φυλής, χρώματος, φύλου και θρησκείας. Δικαιούμαι να έχω έναν ηθελικό κόσμο που άμεσα θα μεγαλώσω τα δικά μου παιδιά. Δικαιούμαι να ζήσω σε μια κοινωνία που να προστατεύει τα προσωπικά μου δεδομένα και να μην προσβάλλει την τιμή και την υπόλοιψή μου. Δικαιούμαι να έχω ελεύθερο χώρο και χρόνο για να παίζω. Ως παιδί που προέρχεται από ξένη χώρα, έχω δικαίωμα φροντίδας και προστασία. Δικαιούμαι να μάθω τι είναι καλά για την ψυχική και σωματική μου υγεία. Δικαιούμαι να μεγαλώσω σε έναν κόσμο χωρίς βία και φτώχεια. Πρέπει να σέβονται πλήρως τα δικαιώματά μου. Όταν μια οικογένεια δεν μπορεί να με φροντίσει ως παιδί, πρέπει ο Δήμος να με φροντίσει. Δικαιούμαι έναν κόσμο ειρηνικό, δίκαιο και ανθρώπινο. Δικαιούμαι να έχω ελεύθερη πρόσβαση στο μαγικό κόσμο της γνώσης. Δικαιούμαι να παίζω. Δικαιούμαι να ζήσω με αυτότητα και να μελιά τα παιδικά μου χρόνια. Έχω δικαίωμα να εκφράζω τις σκεπτικές ή άλλες πεποιθήσεις μου σε θέματα που με αφορούν. Δικαιούμαι να ζω σε έναν κόσμο που σέβεται και προστατεύει το φυσικό περιβάλλον.